This could be us. So back to what I was saying. This could be us. This could be us. So back to what I was saying. This could be us. Γεια χαρά σε όλους τους φίλους. Πάλι εδώ. Πάλι βγήκανε καθυστερήσεις, πάλι αναποδιές. Καθυστέρησε αυτό το βίντεο αρκετά, το ξέρω. Ζητώ συγγνώμη. Δυστυχώς υπάρχουν στο τελείωμα, όταν φτάνεις πάντα βγαίνουν αναποδιές, εκκρεμότητες, το οποίο εκεί που λες τον φάγαμε το γάιδαρο, αυτή η ουρά η άτιμη, δεν πειράζει. Όλα για καλό γίνονται. Όσο καθυστερεί μου έρχονται πολλές ιδέες, δυστυχώς ή ευτυχώς. Πάντως όσο προχωράει ο καιρός με ικανοποιεί όλο και περισσότερο αυτό που έχω κάνει, παρόλο που καθυστέρησε αρκετά αυτή η δουλειά. Η αλήθεια είναι ότι είναι αρκετός ο καιρός που ταλαιπωριέμαι με αυτό και ευχαριστώ όλους που είσαστε κοντά μου και με τη συμπαράσταση και με τα καλά τα λόγια. Χαίρομαι που έχω δώσει ιδέες στους περισσότερους φίλους, μου το λέτε από τα μηνύματα. Έτσι πήρα και εγώ ιδέες από κάποια βιντεάκια άλλων φίλων που έβλεπα και στο εξωτερικό και εδώ, και γι' αυτό σκέφτηκα να δίνω και εγώ ιδέες, ο ένας να μπορεί να δίνει ιδέες στον άλλον παιδιά και να φτιάχνουμε κάτι όμορφο. Η δημιουργία είναι μεγάλη απόλαυση, μεγάλη ψυχοθεραπεία, και όταν αυτό που βγάζεις, παρόλο που κουράζεσαι, παρόλο που πολλές φορές περισσότεροι σου λένε κουβέντες που μπορεί να σε ισοπεδώσουν, του τύπου ρε φίλε, δεν κουράστηκες, δεν βαρέθηκες, άρρωστος είσαι, δεν έχεις τίποτα άλλο να κάνεις. Δεν καταλαβαίνουν τι γίνεται όταν φτάσεις στο αποτέλεσμα που θέλεις. Δεν μπορούν να καταλάβουν τη χαρά της δημιουργίας κάποιοι φίλοι, μόνο άμα το ζήσουν, και γι' αυτό σας παροτρύνω και εσάς να κάνετε και να μην ακούτε τίποτα. Όταν κάνεις αυτό που λέει η καρδιά σου, οτιδήποτε είναι αυτό, όχι μόνο για τώρα που μιλάμε για βάρκες, γιατί εγώ ασχολούμαι με πάρα πολλά πράγματα, δεν έχω ησυχία, με μηχανάκια, με σπίτια, κατασκευές, ό,τι να είναι. Λοιπόν, το θέμα είναι αυτό που κάνουμε παιδιά να ικανοποιεί πρώτα εμάς και μετά τους γύρω μας. Τώρα αν θέλουν να πούνε και μια καλή κουβέντα κάποιοι, καλοπροαίρετα, μπράβο. Και να κρίνουν βέβαια, δεχτώ, αρκεί να μην μας αφήνουν να μας επηρεάζει. Πολλές φορές ο καθένας τα βλέπει από τη δικιά του γωνία και δεν μπορεί να καταλάβει πώς το βλέπουμε εμείς. Τέλος πάντων, μιλάω πολλά, είμαι πολύ ευχαριστημένος. Έχω ετοιμάσει μια σειρά από βιντεάκια, τα οποία σε αυτή τη φάση είμαι στο βάψιμο. Η αλήθεια, παιδεύτηκα πάρα πολύ με το βάψιμο, γιατί είμαι πολύ σχολαστικός. Θέλω το αποτέλεσμα να βγει όσο γίνεται καλύτερο. Πολλές φορές φτάνω στα όρια του ψυχαναγκασμού και το καταλαβαίνω και εγώ, αλλά δεν μπορώ. Το ωραίο μ' αρέσει, με μαγεύει. Θέλω η κάθε δημιουργία μου να ικανοποιεί εμένα 100%. Και εκεί είναι όλη η απόλαυση, παιδιά, εκεί είναι όλη η ανταμοιβή. Αυτό το βαρκάκι δεν ξέρω που βρήκα τόση ενέργεια, τι αγάπη του έριξα εδώ πέρα, τι ταλαιπώρια έφαγα. Μόνο εγώ το ξέρω, φαίνονται στα βίντεο, αλλά μόνο εγώ το ξέρω τι αντιμετώπισα και ακόμα δεν έχω τελειώσει. Λοιπόν, στη φάση που είμαι τώρα έχω τελειώσει και την καμπίνα, την έχω βάψει με top coat. Το top coat μέσα στην καμπίνα με ικανοποίησε. Όμως, απ' έξω, από το λάστιχο και πάνω που το είχα βάψει top coat, δεν μπορούσα να πιάσω γυαλάδα που ήθελα, και για να πιάσω τη γυαλάδα που θα έπρεπε να είναι για να με ικανοποιήσει, θα έπρεπε να κάνω ό,τι έκανα και από κάτω από το λάστιχο, στη γάστρα, που το έτυψα πολλές φορές, και μετά είναι να το κάνω με αλιφαδόρο. Επειδή έχει πολλές γωνίες πάνω το κατάστρωμα και γενικά έχει τυφλά σημεία, δεν θα βόλευω εγώ αλιφαδόρος, πιστεύω, και ούτε το αποτέλεσμα θα έβγαζα. Όπως σας έχω πει, δεν μπορώ εδώ να βάψουμε με πιστόλι, γιατί υπάρχουν σκάφη. Το παλεύω με ρολό και πινέλο. Έφτασα λοιπόν στο σημείο, εφόσον είχα περάσει απ' έξω το σκάφος με top coat, να πάρω την γενναία απόφαση να το ξανατρίψω, να το περάσω με στόκο 4x1, αυτό που βάφουν τα αυτοκίνητα, το ακριλικό,
στόκο πιστολή στην ουσία, αλλά το πέρασα με ρολό και πινέλο. Με πέδεψε, αλλά μ' άρεσε μετά που το έτριβα, έβγαζε ωραία απόδοση, και όταν το πέρασα με το ακριλικό μονής αυτοκινήτου χρώμα, παρόλο που είναι πολύ αραιό, με μεγάλη προσοχή κατάφερα μόνο με πινέλο όμως, γιατί με το ρολό δεν μου άρεσε. Με πινέλο έβγαλα μία απόδοση, αυτό που είδα μου άρεσε αρκετά. Εντάξει, δεν είναι τέλειο, κάπου φαίνονται κάποιες γραμμούλες, αλλά παιδιά, άμα το δείτε, πιστεύω θα ξετρελαθείτε. Με πολύ υπομονή λοιπόν βγήκε. Τώρα είμαι στη φάση που θα περάσω και το κατάστρωμα, θα σας δείξω σιγά σιγά τα βιντεάκια, και πάμε σιγά σιγά να το ολοκληρώσουμε και το βάψιμο, να τελειώσω και το κατάστρωμα και τη λεκάνη πίσω, και πραγματικά μετά μπαίνουν και τα παράθυρα, εκεί θα είναι η μεγάλη τρέλα, και πάμε δυνατά. Λοιπόν, να είστε καλά, ευχαριστώ όλους σας για τη συμπαράσταση, την υπομονή, και ελπίζω να φτάσουμε στο θεμιτό αποτέλεσμα όλοι μαζί, έτσι, και να το ευχαριστηθείτε όπως και εγώ. Ό,τι φτιάχνετε να το υποστηρίζετε μέχρι τέλους, μην τα παρατάτε παιδιά, δεν πρέπει να παρατάτε καμία προσπάθεια, όπως και να βγει, αν σας ικανοποιεί εσάς, τους άλλους περισσεύει. Αυτή η χαρά που παίρνεις την ώρα που βλέπεις το δημιούργημά σου δεν μπορεί να συγκριθεί με τίποτα. Για μένα, εγώ έτσι το βλέπω. Και μπορεί να σου διώξει όλες τις στεναχώριες που έχεις περάσει μέχρι τότε, την κούραση, ακόμα και τα έξοδα, γιατί το αποτέλεσμα δικαιώνει παιδιά. Λοιπόν, να είστε όλοι καλά. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στην τελική ευθεία με τα βαψίματα. Είμαι λίγο πριν το βάψιμο εδώ, κατάστρωμα και αυτά, θα τα δείξουμε κάποια άλλη στιγμή. Εδώ λοιπόν, αυτά εδώ είναι τα εσωτερικά καπάκια της καμπίνας, για τα 3 στεγανά δεξιά και για το χώρισμα το μεσαίο που έχουμε στο διάδρομο. Έχουν βαφτεί, είναι έτοιμα, περιμένουν να τραβήξουν, να στεγνώσουν, και πάμε να δούμε και την καμπίνα που επιτέλους τελείωσε. Μου φάγα πολύ δουλειά εδώ, 3 χέρια τουλάχιστον τα πέρασα top coat. Τώρα εγώ δεν βλέπω ότι τραβάω γιατί κάνει αντιλιά, αλλά νομίζω ότι όλη η καμπίνα βάφτηκε. Εδώ δεξιά μένει ένα επιπλάκι που έχω φτιάξει για να κρύβω τα όργανα που θα μπουν, γιατί από μπροστά είναι το τιμόνι και θα μπουν κάποια όργανα. Λοιπόν, ο διάδρομος, εδώ στη μέση θα μπει τα 2 καπάκια τα αποσπόμενα που έχω πει, και για τα στεγανά έχω φτιάξει αυτά τα 3 καπάκια που είπαμε. Έγινε ωραίο, μ' αρέσει, στεγανοποιήθηκε πολύ καλά, περαστήκαν αρκετά υλικά και νομίζω ότι εδώ η καμπίνα έγινε αστέρι. Τα παράθυρα που έχω φτιάξει είναι και αυτά έτοιμα για βάψιμο, μόλις μπουν και αυτά θα δείξει. Λοιπόν, έβαλα πρόχειρα και τα καπάκια, έχω κάνει και κάποια, θα βάλω και κάποια εξαρτηματάκια εκεί που έχω κάνει τις τρύπες, αυτά με το router τα έχω κάνει εδώ. Θα μπουν κάποια εξαρτηματάκια για να μπορώ να τα σηκώνω εύκολα. Σε δεύτερη φάση θα τα δούμε και αυτά. Λοιπόν, τώρα επειδή δεν μπορώ να βάλω και τα καπάκια αυτά στη μέση, τα έχω ετοιμάσει, τα έχω βάλει τώρα γιατί είναι ακόμα φρέσκα. Ακούμπησα αυτά εδώ και είναι τα καπάκια, τα στήριξα έτσι ίσα ίσα γιατί είναι φρεσκοβαμένα από πάνω. Οπότε είμαστε έτοιμοι. Τελειώσαμε από εδώ. Αφήσουμε να τραβήξουνε. Και πάμε για έξω για το κατάστρωμα τώρα σιγά σιγά.
Θυμάστε πως ήταν η καμπίνα, παιδιά, παλιά? Όποιος την είχε δει τα πρώτα επεισόδια και δει και αυτό, νομίζω θα εντυπωσιαστεί. Καλό είναι όσοι δεν τα έχετε δει. Το τι κόπο έχω ρίξει, παιδιά, μόνο εγώ το ξέρω βέβαια, αλλά και στα βίντεο φαίνονται. Όσοι θέλετε να το παρακολουθήσετε από την αρχή, να παρακολουθήσετε την όλη προσπάθεια, πηγαίνετε στα πρώτα επεισόδια και θα δείτε τι γίνεται. Ωραίο βγήκε, είμαι πολύ ευχαριστημένος. Άντε να τελειώνουμε. Λοιπόν, έστρωσα και τα καπάκια μέσα. Θα βάλω κάτι νάιλο να προστατέψω λίγο γιατί είναι φωσκοβαμμένα. Το ταράτσωσα όλο, έβαλα και αυτά τα εξαρτηματάκια που έλεγα για να μπορώ να τα σηκώνω εύκολα. Αυτό σηκώνει κατά αυτόν τον τρόπο. Το κάνεις έτσι και σηκώνεται. Λοιπόν, θα τα έχετε, είναι πολύ πρακτικά αυτά. Εδώ το κάναμε τρύπα. Αυτό εδώ. Εδώ είναι ο διάδρομος στη μέση. Θα βάλω άλλο ένα νάιλον τώρα για να μην πέφτουν τίποτα, μέχρι να το ετοιμάσω, να το κρατήσω όσο γίνεται καθαρό. Έχουμε βέβαια να βάλουμε και τα παράθυρα, οπότε για να μπορώ να λειτουργήσω μετά μέσα, να μπορώ να πατάω, να μην τα λερώνω, θα στρώσω και ένα νάιλον. Άντε, προχωράμε. Έχει βαφτεί η βάρκα εξωτερικά, το πάνω κομμάτι πάνω από το λάστιχο. Έπιασα αυτό που ήθελα, παρόλο που το έχω βάψει, παιδιά, με πινέλο είναι βαμμένο αυτή τη στιγμή εδώ. Έπιασα τη γυαλάδα που ήθελα. Είμαι σχετικά, μάλλον αρκετά ικανοποιημένος, γιατί δεν μπορούσα να βάψω με πιστόλι εδώ. Αυτό το χρώμα είναι μονής αυτοκινήτου. Το είχα περάσει primer πριν. Εδώ η κουβέρτα. Έχω περάσει 2 χέρια. Σε κάποια σημεία έχουν περαστεί και 3 χέρια. Και είμαι αρκετά ευχαριστημένος. Δεν κάνω κάτι άλλο από πάνω. Από κάτω μένει να το τρίψω λίγο ακόμα, να κατέβω για να περάσω τον αλιφαδόρο στο μπλε. Και εδώ στις γραμμές θα τριφτούν. Αυτά δεν τα έχω τρίψει ακόμα. Προχωράμε καλά. Λοιπόν, με το ίδιο χρώμα όπως έχω κάνει από πάνω με το μονής, έχω τρίψει με στόκο πιστολιού. Έχω ρίξει στόκο πιστολιού όπως έριξα και απ' έξω, θα έχω ρίξει και μέσα. Και είμαι έτοιμος να περάσω και το εσωτερικό, το κατάστρωμα. Με τον ίδιο τρόπο, όπως και εδώ τη λεκάνη. Τη λεκάνη με τον ίδιο τρόπο θα περαστεί. Οπότε προχωράμε σταθερά. Η καμπίνα μέσα έχει βαφτεί. Έχει βαφτεί το καμπινάκι μου, το είχα δείξει. Έχω τώρα νάιλον μέσα για να το προστατέψω. Μέσα είναι η οροφή. Ο χώρος όλος είναι εντάξει. Έχω και το μπαμπρίζ μέσα που είναι και αυτό για να το τρίψω λίγο και να περαστεί και αυτό όπως κάτω εδώ πέρα με αλιφαδόρο. Ας ελπίζουμε ότι θα τελειώσουμε σύντομα με αυτό εδώ, γιατί αλήθεια το βάψιμο με ταλαιπώρησε. Είμαι πολύ σχολαστικός και έφαγα πολύ χρόνο. Πέρασα πρώτα κάποια χρώματα που το αποτέλεσμα δεν με άφησε πολύ ικανοποιημένο. Από πάνω μιλάμε πάντα. Ήθελα να έχει κάποια γυαλάδα και κατέφυγα σε αυτή τη λύση. Ωραία είναι, εντάξει. Πάμε παρακάτω.
Έχω πιάσει αρκετά καλή γυαλάδα, μονής ακριλικό αυτοκινήτου, παιδιά, από κάτω με στόκο μπιστολιού, ακριλικό πάλι. Αυτό το 4x1 τέλος πάντων το λένε οι παρνατζίδες. Είχα περάσει τη βάρκα από πάνω πρώτα με top coat, αλλά επειδή ήθελε πολλή διαδικασία για να το κατεβάσω, να το κάνω όπως κάτω με αλιφαδόρο και έχει και πολλές γωνίες, δεν ήθελα να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Προτίμησα αυτό το οποίο με ικανοποιεί η γυαλάδα που έχω κάνει. Παρόλο που είναι μόνο με πινέλο, παιδιά, επιχείρησα και με ρολό, δεν βγαίνει το αποτέλεσμα εντάξει. Το πάλεψα με το πινέλο και με πολλή υπομονή, πολλά χέρια, έτσι αρκετά αραιωμένο βγήκε αυτό. Είμαι αρκετά ευχαριστημένος, εντάξει, δεν πάμε παρακάτω, μην το τερματίσουμε. Είναι που με λένε οι περισσότεροι ψυχαναγκαστικό, μην το τερματίσω τελείως. Η αλήθεια έχω θέματα με αυτό, θέλω, άμα δεν μ' αρέσει είμαι ικανός να το παλεύω για πολύ καιρό. Το έχετε καταλάβει αρρώστα. Λοιπόν, όχι, εντάξει, εδώ είμαστε καλά, δεν χρειάζεται κάτι. Έχω κάνει και πάνω και πάνω από την καμπίνα, στο πάνω μέρος, εντάξει. Ωραία, καλά είναι. Καλά είναι. Εδώ έχει κουπαστεί μια εικόνα εξωτερικά που έχω περάσει. Πιστεύω το γυάλισμα να φαίνεται. Ακριλικό μονής αυτοκινήτου με πινέλο, παιδιά, έτσι, πινέλο. Θα πάμε και εσωτερικά στη λεκάνη, δεν την έχω βάψει ακόμα, αλλά εδώ πιστεύω να φαίνεται. Όλη η δουλειά είναι στην προεργασία, να ξέρετε. Όσο πιο καλά κάνεις από κάτω το υπόστρωμα, με τα στοκαρίσματα και σιδερώσεις, όσο εγώ δεν την είχα σιδερώσει τη βάρκα, ιδίως κάτω εδώ, κάτω είναι με gel coat. Με gel coat, εδώ ακόμα θέλει τρίψιμο, εδώ δεν έχω τρίψει καθόλου, έχω περάσει τις γραμμές, φτιαχτά τα χρώματα όλα αυτά, στο χέρι με χρωστικές. Εδώ ας πούμε δεν έχει τριφτεί, εδώ θα πάει 320, θα πάω 600, θα πάω 800, 1000, 1500 για να πετύχουμε. Εδώ ας πούμε έχω τρίψει, εγώ έχω κατέβει μέχρι το 500 εδώ. Είναι αρκετά καλή η επιφάνεια που έχω πιάσει και βέβαια πρέπει να φτάσω μέχρι το 1000, τουλάχιστον 1500 για να μπορέσω να βάλω αλιφαδόρο. Δεν ξέρω αν φαίνεται η επιφάνεια. Είναι... Εδώ λοιπόν έλεγα ότι επειδή στην αρχή παιδεύτηκα, ας πούμε, γιατί στην αρχή δεν περίμενα ότι θα το φτάσω μέχρι εδώ, λέω θα το βάψω απλά, δεν έδωσα μεγάλη σημασία στο σιδέρωμα της βάρκας, κάτι βουβάκια, κάτι τέτοια, δηλαδή όταν πέρναγα τους χοντρούς τους στόκους. Οπότε αν είχα δώσει μεγαλύτερη προσοχή από την αρχή, αν ήξερα ότι θα το φτάσω μέχρι εδώ, γιατί λέω απλά θα κάνω ένα βάψιμο και τελείωσε. Στην πορεία με έπιασε η λόξα. Με έπιασε η λόξα για να το κάνω καλά και γι' αυτό έφαγα τόση ταλαιπωρία στο τρίψιμο. Πολύ τρίψιμο έχει πέσει, παιδιά, εδώ, και πολύ στοκάρισμα. Και ξανά μανά βάψιμο. Αλλά εντάξει, δεν με πειράζει, το φτάσα εκεί που ήθελα. Από κάτω από τη γραμμή θα περαστεί εποξικό χρώμα, εποξικό primer για να πιάσουμε αντιόσμωση. Θα περαστούν τουλάχιστον 4-5 χέρια. Και μετά ένα βινιλικό αστάρι για τη μουράβια και μουράβια, γιατί θα είναι στο νερό η βάρκα. Εδώ από την μπλε γραμμή και κάτω θα περαστεί με αυτό το αστάρι το εποξικό. Έχω περάσει ήδη 2 χέρια gel coat μετά την επισκευή που έκανα από κάτω και τα στοκαρίσματα. Έχω ξανατρίψει και μένει και αυτή η κρεμότητα. Λοιπόν, αυτά. Λοιπόν, εφόσον έχω βάψει εξωτερικά το σκάφος στο πάνω σημείο, πάνω από το λάστιχο, με αυτό το ακριλικό μονής που έχω πει, έχω ετοιμάσει να βάψω αυτά τα εδώ που βλέπετε. Τα έχω περάσει στόκο πιστολιού με το πυρνέλο, όμως τα έχω περάσει, όχι με πιστόλι. Τα έχω τρίψει, έχω φτιάξει δηλαδή την επιφάνεια σχετικά καλά. Εντάξει, δεν το κάνω, παιδιά, να γίνει χαρτί. Σε κάποια σημεία μου αρέσει να είναι και αγρίο. Ας πούμε εδώ γύρω γύρω το έχω τρίψει πολύ για να γίνει σαν φιλετάκι. Στη μέση το έχω αφήσει λίγο ανάγλυφο. Λοιπόν,
αυτά είναι τα καθίσματα για το μέσα το κατάστρωμα. Το καπάκι της καμπίνας, η πόρτα θα βαφτεί μπρος πίσω. Αυτό είναι το καπάκι εδώ του καθίσματος του οδηγού που θα βαφτούν και αυτά, και εδώ το ίδιο έχει γίνει. Και μένει το κατάστρωμα μέσα, μπροστά έχει βαφτεί, μένει, έχει τριφτεί και αυτό, τώρα θα το καθαρίσω λιγουλάκι με λίγο ασετόν. Όλο το χώρο μέσα έχει τριφτεί, εκτός από το πάτωμα δηλαδή που είναι αποσπόμενο, αυτό θα το βάψω στο τέλος ξεχωριστά. Ίσως αυτό να το περάσω μόνο gel coat. Το θέλω και λίγο ανάγλυφο αυτό κάτω. Θα δω, έχω και μια σκέψη τώρα να κάνω κάτι αργότερα, θα δω αν θα το κάνω. Λοιπόν, βάφουμε λοιπόν, εξωτερικά είναι βαμμένο γύρω γύρω, εδώ κουπάστες και τέτοια. Μένει το εσωτερικό, γύρω γύρω, πάγκους, εδώ που είναι που θα μπει το τιμόνι, λοιπόν, και φυσικά η λεκάνη πίσω. Έχουν περαστεί και αυτά στόκο, έχουν τριφτεί. Είμαστε έτοιμοι, μόλις γίνει και αυτό, παιδιά, ολοκληρώσαμε τα βαψίματα σε μεγάλο βαθμό. Μένει μόνο με τον αλιφαδόρο μετά κάποια πράγματα που θα κάνουμε απ' έξω. Θα αρχίσουν να μπαίνουν πορτάκια και συνεχίζουμε. Ωραία. Μόλις τελείωσα και μέσα στο κατάστρωμα άφησα το πάτωμα όπως έχω πει. Κάτι μικρές πινελιές χρειάζονται κάπου, αλλά εντάξει, στα περισσότερα δηλαδή, εντάξει, λεπτομέρειες. Εδώ και η λεκάνη γίνει καλή. Ίσως χρειαστεί σε κάποια σημεία έτσι να περάσω ένα ελαφρύ χεράκι ακόμα. Πάμε για ξεκούραση. Λοιπόν, βάφτηκε και το κατάστρωμα μέσα, η λεκάνη. Δεν ξέρω τώρα, έχει σκοτεινιάσει, δεν ξέρω πώς θα φαίνεται. Κάτι λίγες λεπτομέρειες έχω να κάνω, αλλά σε γενικές γραμμές το τελείωσε. Αυτό το άσπρο που έχω βάψει, τώρα το κατάστρωμα που είναι κάτω θα το βάψω ξεχωριστά. Είναι αποσπόμενο αυτό. Ωραία πήγε, εντάξει. Πάμε και... Κατάφερα και έβαλα το λάστιχο που το είχα έννοια. Μια χαρά έπεσε.
Τους σφιχτήρες τους έχω βάλει για τις γωνιές να σφίξουν.